Γεια σας! Είμαστε ο Γιάννης και η Πινελόπη. Ζούσαμε στη Μύκονο μόνιμα μέχρι τον κορονοϊό. Αποφασίσαμε να αλλάξουμε τη ζωή μας. Πήραμε ένα βανάκι, να το μετατρέψουμε σε αυτοκινούμενο και να γυρίσουμε τον κόσμο. Με αυτό λοιπόν 4 χρόνια τώρα ταξιδεύαμε γυρνώντας τον κόσμο με ένα Renault Traffic. Και ήρθε η εποχή να αποκτήσουμε το καινούριο μας βαν. Ένα μεγάλο τετρακίνητο Fiat Ducato Elena H2. Με αυτό θα συνεχίσουμε τα ταξίδια μας off-road. Σε αυτό το σημείο με πολύ περηφάνεια να σας πούμε ότι 4 χρόνια μετά από πολύ κόπο και πολλά βίντεο ξεκινήσαμε να πληρωνόμαστε από το YouTube. Έτσι, όσοι θέλετε και φυσικά όσοι μπορείτε πλέον να κάνετε μια συνδρομή στο κανάλι μας δίνοντας το ποσό ενός καφέ σας μηνιαίος, ή μπορείτε να μας στηρίξετε μέσα από τη σελίδα donation που έχουμε στο Buy Me a Coffee Esperanza Van Life. Στο δρόμο προς τον Όλυμπο. Τελικά αποφάσισε ότι δεν τρελαίνεται για το καναπεδάκι, δεν τον χάλαγε, αλλά δεν τρελαίνεται κιόλας, γιατί θέλει να είναι κοντά μας όταν οδηγάμε και έτσι την έχει βγάλει εδώ κάτω και κάθεται ανάμεσά μας. Του βάλαμε ένα μαξιλαράκι και φαίνεται ok να του παλέψει αυτό το σημείο, αλλά αυτό σημαίνει ότι θα πρέπει να αλλάξουμε αυτό εδώ που είναι για τους καφέδες μας, με κάτι που είναι ίσιο και υπάρχει νομίζω από τις μάμες για τα Fiat του κάτω, για να μπορεί να έχει παραπάνω χώρο. Λοιπόν, φτάσαμε, είμαστε στον Όλυμπο, σε μια ωραιότατη τεράστια παραλία. Άρα είμαστε κάτω από τον Όλυμπο. Είμαστε κάτω από τον Όλυμπο, ναι. Ουσιαστικά είμαστε κοντά και βλέπουμε τον Όλυμπο. Και έχουμε παρκάρει εδώ σε ένα πολύ ωραίο δεντράκι. Που εντάξει, τώρα δεν μας κάνει σκιά, το πρωί δεν ξέρω, θα δούμε. Και αν είναι θα μετακινηθούμε. Και εγώ πάω να ταΐσω σκυλιά και μετά να φάμε κι εμείς. Λοιπόν, είναι το σουρτάρι με τις τροφές. Σου άρεσε χοντρούλη που βγήκες λίγο έξω? Ναι, μπράβο τα αγόρια μου. Λοιπόν, αυτή θα είναι μετά από 1 χρόνο, 1,5 βασικά πια, που πήραμε το βαν. Θα είναι η πρώτη φορά που θα επιχειρήσουμε επιτέλους να μείνουμε πολλές μέρες μέσα. Όχι 1 και 2 και 3, πολλές. Γιατί πλέον έχουμε ρεύμα και σχεδόν ό,τι χρειαζόμαστε σε πρώτη φάση για να μπορούμε να μείνουμε μέσα. Και έχουμε αλογάκια και εκεί έχουμε καμπροβανάκια. Ναι, και εκεί μακριά δεν φαίνονται. Έχει αλογάκια. Δεν φαίνονται. Όχι. Και καμπροβανάκι. Μικρούλι. Γιατί πριν ξαναφτιάξουμε αυτό το βαν, το ξυλώσουμε δηλαδή όλο. Για να βάλουμε καινούργια πράγματα και καινούργια ξύλα και μόνωση και άλλα παράθυρα. Θα πρέπει πρώτα να έχουμε ζήσει όντως μέσα για να δούμε τι βολεύει και τι όχι. Προς το παρόν δεν έχουμε ζήσει. Έχουμε πολλά πράγματα που είναι σε debate. Έχουμε το καναπεδάκι μας, αν θα είναι τόσο ή πιο στενό ή πιο φαρδί. Έχουμε το ντουλάπι αυτό το κεντρικό, το οποίο από κάτω είναι σιρτάρι, που συνήθως το έχουμε έξω, γιατί είναι και το σκαλοπάτι για να ανεβαίνουμε στο κρεβάτι και γενικά ένα σιρτάρι που βάζουμε μέσα τροφές σκυλιών κτλ. Και βολεύει πολύ. Αλλά αν δεν ζήσουμε μέσα στο βαν, δεν μπορούμε να ξέρουμε τελικά αν βολεύει να είναι έτσι και ας χάνουμε τον αποθηκευτικό, ή αν βολεύει να είναι μόνιμα έξω και να έχουμε και τον αποθηκευτικό. Έχουμε πολλά πράγματα στα οποία πρέπει να ζήσουμε για να το δούμε. Σιγά τα πόδια. Σιγά τα πόδια, το νερό που το βάλαμε το μπουκάλι.
Ήρθε από εδώ. Άστο να είπαμε, τσάι. Μου τραβάμε την κόμπρα, τώρα μου τραβάμε το κινητό. Για μας έχει YouTube. Έτσι. Τα τραβάς όλα. Τραβάς. Δεν σου ξεφεύγει Είχαμε τίποτα. καιρό να τραβήξουμε. Που είχε μέσα, ξέρεις, τα πόδια και εμάς. Επειδή ακόμα δεν έχουμε αντλία νερού. All time classic. Πάλι το τέτοιο πάνω το κονάκι. Καλημέρα. Ξυπνήσαμε σε αυτό το όμορφο μέρος. Δεν είχε κρύο το βράδυ. Τελικά δεν χρειάστηκαμε heater. Ήταν μια χαρά. Τώρα είναι η ώρα που ταΐζουμε Πιτ και Σάι. Έχουν βρει και μια καινούρια φίλη, η οποία είναι πολύ φιλική και πάρα πολύ καλοσυνάτη. Η δική μας είναι που δεν την αφήνουν σε ησυχία, λέει. Ένας κύριος μας είπε ότι γενικά φαίνεται να παρουσιάζουμε πολύ ωραία τη van life και να μην δείχνουμε τα προβλήματα, που δεν ισχύει, τα έχουμε δείξει πολλές φορές βέβαια. Αλλά γι' αυτό λοιπόν να σας δείξουμε πώς είναι όταν ξυπνάμε πια και γιατί δεν μας βλέπετε απλά να σηκωνόμαστε από το κρεβάτι μας ωραία και χαλαρά. Γιατί πλέον ζούμε με 2 σκυλιά, γέρικα 15 χρονών. Αυτό σημαίνει ότι και στο σπίτι βέβαια και στο βαν υπάρχει άλλος τρόπος για να κοιμούνται και να ζουν μαζί μας. Το βράδυ λοιπόν τα κρεβάτια τους με τις πάνες τους, γιατί λόγω ηλικίας μπορεί να τους φύγει και κάτι, καλύπτονται με αδιάβροχο υπόστρωμα ειδικό για σκυλιά, το οποίο κάθε πρωί το πλένεις, το απλώνεις, το στεγνώνεις για να έχεις να το ξαναχρησιμοποιήσεις το βράδυ. Φανταστικό! Εντάξει, βέβαια η αλήθεια είναι το ίδιο θα κάνουμε και στο σπίτι. Απλά στο σπίτι έχεις τη δυνατότητα, αν το έχουν κάνει πολύ χάλια, να το πετάξεις στο πλυντήριο, ενώ εδώ θα συνεχίζεις να το πλένεις στη λεκάνη, ας πούμε, να το τρέβεις με σφουγγάρι. Αλλά οκ. Αυτή είναι η καθημερινότητα λοιπόν. Πώς πίνει ο Πιτ νερό, έτσι. Κόντρα στην ομπρέλα. Όπως ξέρετε, το Πιτ μετά το εγκεφαλικό κάποιες φορές στέκεται, κάποιες φορές δεν στέκεται. Έτσι, όπου βρει, στηρίζεται. Τώρα στην ομπρέλα καρπουζάκι. Εντάξει, πιες νεράκι. Στρίψε τώρα. Τώρα είναι ώρα να τις βάλουμε φαγητό. Γι' αυτό λοιπόν με το που ξυπνάμε, το πρώτο πράγμα που κάνουμε πια είναι να πετάξουμε τα σκυλιά έξω, να μην μας κατουρίσουν και να κλείνουμε και μετά να τους ταΐσουμε και μετά όλα τα άλλα και μετά να πιούμε καφέ. Φάγανε, ο Πίτιν έπεσε ήδη για ύπνο, κλασικά στη σκιούλα του. Καφεδάκι. Εμείς επιτέλους καφεδάκι. Και το σκυλάκι ο φίλος μας έφαγε, ήπια νερό και έχει κάτσει εκεί τώρα, είναι πολύ καλή. Ώρα για καφέ και άμα προλάβουμε να κάνουμε και μια βουτιά στη θάλασσα μαζί με το Σάι.
παράθυρο πρέπει να βγεις τώρα. Ήρθε η ώρα να μαζέψουμε το κρεβάτι μας για να έχουμε ελεύθερο το χώρο στη διαδρομή. Λιλίθ, δεδομένο ήταν. Τώρα βγήκε από το παράθυρο. Κοπελίτσα, το θέλουμε το παράθυρο, τώρα το βάλαμε, ναι. Τελικά το βράδυ πάντως δεν είχε κρύο πολύ μέσα και χωρίς το heater. Ζέστη προς το παρόν δεν πιάνει μέσα, οπότε και το φαν ακόμα δεν το χρειαστήκαμε. Λοιπόν, ήρθε η ώρα να μαζέψουμε. Ένας κύριος μας έλεγε, μα καλά, πώς ζείτε στο βαν με ζώα και καγέρικα και ζείτε μέσα στη βρώμα. Το καλό του βαν, αυτό που του απαντήσαμε, είναι ότι κάθε πρωί μέσα σε 5-10 λεπτά το πολύ έχεις καθαρίσει τα πάντα. Φεύγουμε και από εδώ. Πάμε παρακάτω. Δεν ξέρουμε αν θα φτάσουμε σήμερα. Με τον Πίτη και τον Σάι πρέπει να κάνουμε πολύ μικρές διαδρομές πια. Ο Πίτης προς το παρόν είναι στο καναπεδάκι. Αν σας άρεσε το βίντεό μας, μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μας και like και πολλά σχόλια που βοηθάνε στον αλγόριθμο. Και μην ξεχνάτε ότι όσοι θέλετε και όσοι φυσικά μπορείτε να μας στηρίζετε στη σελίδα μας Donation Buy Me a Coffee Esperanza Van Life με ποσά ενός καφέ σας και με αυτόν τον τρόπο και όλοι εσείς στηρίζετε το όνειρό μας. Το link της σελίδας θα το βρείτε στην περιγραφή του βίντεο.